Κώσε Χατζηνικολάου τώρα. Κώσε Χατζηνικολάου. Σταμάτα, μπορούμε να το κάνουμε στην έδρα του τέτοιου. Κάνει λίγο τώρα. Περίμενε, μην κάνουμε Χατζηνικολάου, τον έχουμε κάνει 50 φορές. Ψινάκι ρε, μα ψινάκι δεν μας έκανε. Έλα. Δεν μας το έκανε το ψινάκι. Κάτσε τι έγινε. Κάνε λίγο ψινάκι, ένα γιατί οτιδήποτε. Σοβαρά. Κάνε ρε το Χατζηνικολάου. Τέτοιο τον ξέρει, πώς θα λένε τον... Τον Παυλόπουλο κάνει. Τον ξέρεις να κάνει. Πολύ πάσχο κι αυτός. Εγώ σε τι φτάω ρε. Ρε δεν κάνει ρε το πασόκρα. Άμα και τώρα μόλι. Αυτά. Πες ένα δυο χάρτες. Έχω μάλλον οδοντίκηδα. Ασφαλίτιδα από εδώ μέσα όπως βλέπετε. Κάνε ρίξε λίγο ένα ψινάκι μόνο κάτι. Τι τέτοια τη ξέρεις και πώς τη λένε που κάνει με τα χαλιά. Το νέο Χίλτον. Εδώ πέρα. Όλοι μαζί. Να δούμε τα καινούργια μας χαλιά. Εδώ πέρα κυρίες και κύριοι. Στο Χίλτον Παλάσι. Τηλέφωνο 215 598 για νέα χαλιά.